Πώς σας λένε και πόσο χρόνο είστε? Πόσο χρονών? Είναι 94. Και το όνομά σας? Νικός Ευαγγελίδης. Ωραία. Κατά τη διάρκεια του Αναστασίου, ναι. Κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, πόσο χρόνο ήσασταν? Τον Απρίλιο μήνα γινόταν αυτά. Τότε ήρθαν οι Γερμανοί που ήρθαν, τα πω μισερά να πούμε. Είχαμε πόλεμο με τους Ιταλούς, εμείς η Ελλάδα, ναι. Και δουλεύαμε παιδιά στο δρόμο. Ήμασταν τότε 16 χρονών, 17 ήμασταν. Εδώ η γειτονιά, από τη Τζαρτσάνη, τα χωριά όλα. Όταν πηγαίνουμε να παρουσιαστούμε το πρωί κάτι στην κοινότητα εκεί, όπως είναι τώρα η Δημαρχία εκεί πέρα, βλέπω εγώ στην πλατεία σταμάτησαν δύο αυτοκίνητα, εξωματικοί δικοί μας. Από εδώ ένα και ένα έρχονταν από πάνω. Δεν πάω μαζί με τα παιδιά, πάω εκείνοι να δω τι θα πούν. Και λέει οι εξωματικοί από εκεί, από πάνω που έρχονταν, κοίτα λέει, οι Γερμανοί ήρθαν στην Κοζάνη, στη Βέρεια, λέει, Σαλονίκη, όλα λέει. Τώρα λέει έχουν ένα ελάττωμα οι Γερμανοί, λέει, βομβαρδίζουν πρώτα και μετά προχωράνε ο στρατός. Εγώ δεν πήγα στη δουλειά, πήγα στο θείο μου, τον Κουφινά, τον Νίκο, στο μαγαζί. Του λέω, θείο, άκουσα έτσι και έτσι, λέω, εξωματική, λέω, είπε ο ένα. Λέει να φύγουμε, λέει, εσύ πες του πατέρα σου εδώ να τιμάς τα ρούχα, λέει, θα πω κι εγώ τον Ταλαμπίρα που είχε φούρνο, ήταν κουμπάρ, και να φύγουμε. Θα πω, λέει, τον Κουντελή, τον Παναγιώτη, είχε βουδόκαρο. Με δυο ρόδες, βόδια τώρα, καταλαβαίνω. Και να φύγουμε το απόγευμα, λέει. Είχαμε καταφύγει εδώ που είχαμε αντιεροπορικά, τι άλλο πάντων. Οι Άγγλοι, οι Αυστραλοί κλπ. Αυστραλοί, οι Εγγλές, οι Ινδοί και οι Κύπροι είχε εδώ στρατό κάτω. Ήρθαμε εδώ το απόγευμα, φορτώσαμε και φύγαμε και δεν πήγαμε από το δρόμο του δημόσιου γιατί ήταν στρατός, δρόμο δεν είχε, αλλά ήταν βουδόκαρο, αυτό δεν είχε ανάγκη. Όταν φτάξαμε πριν πάμε στο Βλησνίκο, μας βγάζαν φωτογραφία οι Αυστραλοί, στρατός. Μας βγάζαν οι Εγγλές και γυρούσαν που ήμασταν έτσι με το βουδόκαρο. Και λέει ο Κοντιλίδης, ο Παναγιώτης, ναι, γελάτε, λέει, οι Γερμανοί είναι στην Κουζάλα, εσείς βγάλετε μας φωτογραφία, λέει. Τις πιάσαν οι Γερμανοί. Φύγαμε από εκεί, εμείς πήγαμε στη Σκόμπα, από τον Πρεσβυνίκο στη Σκόμπα. Είχε δρόμο, καλό, από το που πάνω, τώρα τους ίδια έτσι, αλλά ήταν στρατός και δεν πήγαμε από εκεί. Η Σκόμπα είχε φυλάκιο. Ήταν ο Χρήστος Μανούρας, ο ματάρχης της χωροφυλακής και 4 χωροφύλακες. Και όταν πήγαμε εκεί, μας λέει ο Χρήστος, μιλούσε με το θείο μου, τι να κάνουμε, δεν ξέρουμε, λέει, πειράζουν οι Γερμανοί, λέει, να φύγουμε, λέει. Λέει ο θείος, όχι, λέει, αφού είναι η αστυνομία εδώ ακόμα, στην Λανσόνα. Ό,τι θα κάνουν αυτοί, λέει, να κάνεις και εσύ, μην φύγεις, φοβόνταν. Τη Δευτέρα πήγαμε, την Τρίτη γινόταν αυτά, την Τετάρτη φεύγει η αστυνομία από εδώ και έρχεται από εκεί. Από τη Σκόμπα, από το βουνό έτσι πήγαν στον Τύρνοβο. Δεν ξέρω, έτσι είπαν θα πάμε στον Τύρνοβο, ο ξωματικός, ο διοικητής. Και έφυγε και ο Μανούρας, ο Χρήστος, αυτός με τις χωροφύλακες. Την άλλη Δευτέρα έρχονται αεροπλάνα. Από εδώ, από πάνω από εδώ, 43 αεροπλάνα και 2 καταδιοκτικά. Μάθαμε μετά να πούμε, πήγαιναν έτσι, φιλούσαν τα βομβαρδιστικά να πούμε. Αυτά τα 43 όπως είναι τα δάχτυλα, 1 και 2 εδώ, 3. Έρχονται από πάνω, εγώ είχα 2 γελάδες, είχαμε, ήμουν στη Σκόμπα από κάτω. Βουσκούσα και τα κοιτούσα.
έρχονται έτσι από πάνω, περνάνε από την Ελασσόνα, προχωράνε πάνω εδώ μέχρι τον Τύρναβο, προς τα αυτού και γύρισαν. Γυρίζουν έτσι από πάνω από τη Τζαρσάν, έρχονται έτσι, πάνε πάλι προς το Σαραντάπουλο και γυρίζουν και βομβαρδίσαν. Βομβαρδίσαν, ρίχνουν μία βόμβα που είχε ο στρατής στο ποτάμι, είχε φράγμα, είχε κάνει το δασαρχείο για τα νερά. Εκεί σκοτωθήκαν δυο, τους πλάκωσαν τα χώματα, δυο θύματα. Η άλλη βόμβα έψησε στο Μήλο εδώ, το Τζουβάρα, μεγάλες βόμβες αυτές. Μετά άλλα αεροπλάνα ρίξαν στο Γεωργιάδη του καφενείο, είχε ένα νοσοκομιακό εκεί, εγγλέζικο, λεωφορείο, η κλινική του αυτό ήταν με σταυρό απάνω, ήταν το ίδιο αυτό. Ρίξαν εκεί μεγάλη βόμβα στο Γεωργιάδη μπροστά, κατηστράφηκαν τα λεωφορεία εκεί, ήταν οι Εγγλέζοι. Και άλλα βομβάρδισαν από εδώ το Τσακυρίδη που έμεινε εδώ στο συνοικισμό, αλλά μικρές όπως είναι το Πετρουγκάζι ήταν. Γιατί μία εδώ στο Τιμόθεο του Πασαχή το σπίτι που ήταν, πέρασε από τον τοίχο, δεν ασκασέψει μέσα στο σπίτι. Και τη βγάλαμε εμείς τα παιδιά εδώ έξω στο πεζοδρόμιο. Την πουργυλούσαν μέσα, είχε και φτερό. Επάνω μικρές βόμβες, όπως είναι το Πετρουγκάζι ακριβώς. Μικρές βόμβες, είχαμε του συνοικισμού σπίτια και μία δεν άσκησε εκεί, ήταν ψηλό το σπίτι, λέει ποιος εκεί είναι και πέφτει από εκεί, πέφτει μέσα και τη βγάλαμε εμείς έξω εκεί. Μετά τα είδαμε αυτό, όταν ήρθαν οι Γερμανοί στη Σκόμπα. Ήταν πολύ τετραπέρατη. Είχαν αμάξια τα οποία περνούσε το ποτάμι του Ναλιάκμουνα. Γι' αυτό ότι πέσανε οι Εγγλέζοι, τους πιάσανε. Σε λέει πότε θα περάσουν τον Ναλιάκμουνα, τις γέφυρες εδώ, Λευτορχών, Παπάν Μιλέα, εδώ πέρα τα Αγροκήπιο. Εδώ στο Πισπυρίκου είχαν χαλάσει του δρόμου όλων μέχρι το βουνό. Οι Αυστραλοί, οι φαντάρα, τα τάγκς ανεβήκαν από το Σαμόλοδο, ανεβήκαν το βουνό απάνω και ήρθαν που είναι η Γιαμαρίνα, το βουνό, το άλλο. Πήγαν, τα είδαν μετά τα πέλματα κλπ. Ο κόσμος, τέλος πάντων. Περάσαν και οι Άγγλοι, οι Αυστραλοί κάθονταν χαμένοι, κάθονταν εκεί και στρατοσύμπια από εδώ. Είχαν όλμοι, είχαν κανόνια και τους πιάσαν. 320. Τους πήγαν στον Τύρναβο και εκεί τους σκότωσαν. Και έρχεται μια μηχανή με βάρκα και είχε μυδράλιο απάνω, μας χαιρέτησαν, γελαστοί. Ο πρόεδρος, ένας, δεν ξέρω πώς ήταν, ψηλός ήταν, τους καλωσόρισε εκεί, τους έφερε ένα δοχείο βούτυρου από πρόβατα, δεν του θυλάνε. Οι Γερμανοί λένε, ένα δοχείο από γουρούνια, είχαμε όλοι γουρούνια τότε, η Λίγδα, αυτό το πήραν οι Γερμανοί. Και αυγά τα πήραν. Τα βάλαμε, χόρτα έβαλαν μέσα στη βάρκα, τα βάλανε και φύγαν, μας χαιράτισαν γελαστοί και έφυγαν ήρθαν. Εμείς η οικογένεια τώρα οι άλλοι ήταν εδώ, δεν φύγαν. Είχαμε καταφύγια, τέλος πάντων. Ήρθαμε εδώ, το Πάσχα, ήρθαν στρατός Γερμανοί. Προχωρήσαν τον κατήφορο. Πήγαμε εμείς τα παιδιά από εδώ ήταν το τζαμί 10 στρέμματα. Και ήταν ίσου, είχαν αυτοκίνητα οι Γερμανοί εκεί και φαντάρι κάνονταν έτσι. Βλέπω ότι οι Γερμανοί κοιτούσαν τη σκότης. Κάνω ένα Γερμανό, λέω, θες σκότα, λέω.
Γιατί τότε όλοι πουλούσαμε κότες, αυγά και ζούσαμε, δεν είχαν όλοι. Οι Γερμανοί πληρώνουν για τις κότες και τα αυγά που πουλούσαν. Ναι, μας πλήρωναν. Με πλήρωναν. Μη λένε όχι κότες, μη λένε με έκαναν έτσι, αυγό. Κατάλαβα εγώ. Έρχομαι εδώ, λέω τη μητέρα μου, όλοι είχαμε αυγά, όλοι. Και πέραμε πιτρέλαιο, λάδι και... Λέω, φέρ' τα αυγά, πώς έχεις, λέω. Είχε 40 αυγά είχα εμείς. Τα παίρνω, τα πάω εκεί στο πανέρ, μη λέει ο Γερμανός, γελούσαν δυο Γερμανοί, κοίτα, βραστά τα θέλανε, με έκαναν νόημα. Κατάλαβα, Άγια κόφτη, δηλαδή αυγά βρασμένα, τα είχαμε τα γερμανικά μετά, με έκαναν έτσι. Κατάλαβα εγώ ότι θέλουν πράσινο, ήρθα εδώ, τα βράσα, τα πάω, παίρνουν 10 αυγά, με δίνουν ένα μάρκο. 60 φράγκα. Το αυγό είχε 2 φράγκα τότε, 40 φράγκα κέρδος. Λέω, θεία, έχεις αυγά, λέω, έχω. Τι τα κάνεις, τα πήγαινα στα μαγαζά. Λέω, τα πάρω εγώ, λέω. Δεν είπα ότι έκανα. Τα παίρνω, είχε 60 αυγά, είχε μάρκα εδώ. Από το Μωυσή, από όλη τη γειτονιά εδώ. Τα παίρνω, πήγα και έπαιρνα μάρκα. Οι Γερμανοί μη είχαν έτσι, χαρούμενοι, δεν είχαν κάνει. Την άλλη μέρα του πρωί παίρνω ένα ξύλο και ένα καλάθι να πάω να μάσω αυγά από τον Πλησνίκο. Ο πατέρας μου είχε μοναχογιό και είχε 5 κορίτσια πίσω, ο φουκαράς. Πού πας, μου λέει, με το αυτό, να πάω εκεί στο χωριό, λέω, δεν το ξέρω, εκεί λέω, που περάσει. Πάω να μάσω αυγά του, λέω, βγάζουμε 2 δραχμές, 40 φράγκα. Πρέπει πού πας εδώ, έχεις χιλιάδες στον δρόμο, πρόβατα, όλοι τα πρόβατα περνούσαν από εδώ με τα σκυλιά. Πήγα εγώ, έφυγα κρυφά, πήρα το καλά, πάω στο Πλησνίκο το γεμό του. 220 αυγά έπαιρνε το καλάθι μέσα. Τα πήρα, τα έφερα. Τα άβρασα το πλούσιο.